Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που έχει αλλάξει τη ζωή πολλών ανθρώπων, το Affiliate Marketing. Τι είναι όμως το Affiliate Marketing? Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Το Affiliate Marketing είναι μια μορφή συνεργασίας μεταξύ εσένα και μιας εταιρείας. Εσύ προωθείς τα προϊόντα της εταιρείας και για κάθε πώληση που προέρχεται από το σύνδεσμό σου λαμβάνεις προμήθεια. Βήμα 1. Επιλογή κατάλληλης κατηγορίας προϊόντων. Η πρώτη σου κίνηση είναι να επιλέξεις μια κατηγορία προϊόντων που σε ενδιαφέρει πραγματικά. Αν έχεις πάθος για κάτι, θα το μεταφέρεις και στο κοινό σου. Βήμα 2. Επιλογή προγράμματος Affiliate. Αναζήτησε προγράμματα Affiliate που σχετίζονται με το επιλεγμένο θέμα. Κοίταξε για εταιρείες που προσφέρουν ελκυστικές προμήθειες και έχουν καλή φήμη. Βήμα 3. Δημιουργία περιεχομένου. Δημιούργησε περιεχόμενο που προσελκύει. Μπορεί να είναι blog post, βίντεο ανασκόπησης προϊόντων ή ακόμα και tutorials. Σκέψου έναντι του θεατή πώς θα υποφεληθεί από το προϊόν που προωθείς. Βήμα 4. Χρήση σωστών εργαλείων. Χρησιμοποίησε εργαλεία όπως Google Analytics για να παρακολουθείς την απόδοσή σου και να βελτιώνεις την στρατηγική σου. Βήμα 5. Επικοινωνία με το κοινό σου. Κοινότητα είναι η λέξη κλειδί. Απαντάς σε σχόλια, δημιούργησε διάλογο και δημιούργησε σχέσεις με τους θεατές σου. Ελπίζω πως αυτά τα βήματα θα σε βοηθήσουν να ξεκινήσεις το δικό σου affiliate marketing ταξίδι. Ανυπομονώ να ακούσω τις εμπειρίες σας στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να μοιραστείτε το βίντεο αν το βρήκατε χρήσιμο.